Λα. Καλημέρα σας. Είμαστε στην ΕΜΕΑ. Δουλεύουμε οι Ηλίες. Παρακαλώ οι Ηλίες. Παρακαλώ και αυτοί που δουλεύουν. Τι μεροκάματο παίρνετε κύριε? Ρε μάστορα, τι μεροκάματο παίρνετε? 30 ευρώ μαλάκα. Ας το διάλο, να πάρεις τα αρχίδια μου άμα θα το δείξω στο αφεντικό ρε. Αυτός είναι Άραβας. Ήρθε στην Ευρώπη για να δουλέψει λέει. Δεν μπορώ πω. Δουλειά πάει καλά, εντάξει. Ναι. Α, άλλη μια φορά Ηλίες. Και άλλη μια φορά δουλευταράδες. Αύριο να το βάλω στο YouTube μαλάκα. Να το έχεις υπόψη ρε. Σίγουρα αύριο στο YouTube ρε μαλάκα. Εντάξει ρε μαλάκα, φτάνει 2 λεπτά ρε, αγαμίσου Άραβα.